Hi guys, αυτός είναι ο Νίο, ένας τρίλος. Ένας σκύλος που για μένα είναι πολλά παραπάνω από σκύλος. Είναι μπαρής, είναι κολλητός, είναι φίλος, είναι συνοδοιπόρος, σύντροφος, είναι πατέρας, είναι αδελφός, είναι σύντροφος. Είναι η αρσενική αρχή που ποτέ δεν είχα. Αυτά τα τελευταία 11 χρόνια βρίσκεται στη ζωή μου και με στερεώνει. Με βοηθάει, με συνοδεύει, συνοδοιπορεί μαζί μου σε όλες μου τις περιπέτειες, τις εκδρομές, τις πεζοπορίες. Έχει πάει πολύ ψηλά, σε ψηλά βουνά, έχει πάει σε φαράγγια, σε νησιά. Έχουμε κάνει διακοπές μαζί. Ο σκύλος αυτός με έμαθε να περπατάω σόλο και αλέγκρα. Με έμαθε να περπατάω ελεύθερα, με ασφάλεια, με έμαθε να κάνω παρέα με τον εαυτό μου, με έμαθε να εξερευνώ, να ψάχνομαι, να γυρεύω, να μαμουνίζω, να υπάρχω με άλλους ανθρώπους, καθώς ο δεσμός με αυτό το σκυλί με έμαθε να συνδέομαι σε ένα άλλο επίπεδο, πολύ πιο προηγμένο. Αυτή που ήμουν πριν από 10 χρόνια δεν έχω καμία σχέση με αυτή που είμαι τώρα, 11 χρόνια μετά. Και είμαι εδώ για να κάνω αυτό το βίντεο, να κοιτάξω όλες αυτές τις στιγμές, να τις μαζέψω, να κάνω αυτή την απογραφή, να δω το κεφάλαιο που έζησα μαζί με αυτό το πλάσμα. Ο τύπος αυτός μου βοήθησε πάρα πολύ να κουβαλήσω ένα πόνο, ένα κενό από τα παιδικά μου χρόνια που με τραυμάτισε και με πλήγωσε, με αποτέλεσμα να επηρεάσει πολύ τον τρόπο με τον οποίο συνδέομαι. Η σύνδεσή μου λοιπόν με αυτό το ζωντανό, όπως και με όλα τα ζωντανά, η σύνδεση, αν την αφήσουμε να μας διδάξει, αν αφαιθούμε μέσα σε αυτήν, μας μαθαίνει πώς να ανοίγουμε την καρδιά μας, πώς να δεχόμαστε ανιδιοτελή αγάπη, θαυμασμό, έρωτα, μας μαθαίνει να εμπιστευόμαστε, μας μαθαίνει να φροντίζουμε, μας μαθαίνει να ενσυναισθανόμαστε σε ένα πολύ υπερβατικό επίπεδο, πέραν του λόγου. Η σύνδεση με ένα ζωντανό μας εκπαιδεύει να ανοίξουμε άλλα μέρη του συστήματός μας, του εγκεφάλου μας, της καρδιάς μας, που μπορούν να ευνοήσουν προηγμένη επαφή, επικοινωνία, πέραν του λόγου, πέρα από τα λόγια, πέρα από την νοοκατασκευή. Και είναι πάρα πολύ όμορφο να εξερευνούμε μέρη που δεν έχουμε ξαναπάει. Εγώ προσωπικά το βάθος με αυτό το σκυλί, το βάθος σε αυτό το δεσμό με αυτό το σκυλί δεν το έχω ξαναπάει με άνθρωπο ποτέ. Και με έκανε να μαρτυρήσω ότι υπάρχουν βάθη, μήκη, πλάτη πολύ πέρα του γνωστού μας όσον αφορά τις σχέσεις, όσον αφορά το δεσμό, όσον αφορά την εγκαρδιότητα, την ικανότητα να αγαπήσω και να αγαπηθώ. Και να πάρω την απόφαση να ελευθερώσω μέσα στο δεσμό, αντί για να προσκοληθώ, αντί για να κρατήσω, αντί για να καταστραφώ στο τέλος αυτού του δεσμού, καθώς το σκυλί αυτό κοιμήθηκε 1 του 2023 από λέμφωμα, και έπρεπε να τον αφήσω να φύγει. Και πολλοί λένε δεν θα ξαναπάρω σκυλί, δεν μπορώ να το ξαναντέξω αυτό. Όταν η αγάπη είναι πραγματική, ολοκληρωτική, βαθιά και αμφίδρομη, μας εφοδιάζει με δυνάμεις, πολλές δυνάμεις, που όταν έρχεται η ώρα του αποχωρισμού, αυτές οι δυνάμεις μας τελειώνουν, μας στερεώνουν και μας κάνουν να βλέπουμε από άλλα γυαλιά, από άλλα μάτια. Μας κάνουν να βλέπουμε το πόσο όμορφα ζήσαμε την κάθε στιγμή, το τι πλέξαμε, την ιστορία μας, τη σχέση μας, το δεσμό μας, και να εξερευνήσουμε όλα αυτά τα μήκη και τα βάθη που ούτε στη φαντασία μας δεν ξέραμε ότι υπάρχουν μέσα στο δεσμό. Όλα αυτά στο τέλος του ταξιδιού είναι αυτά που παίρνουμε κι εμείς μαζί μας όταν θα φύγουμε από αυτό το ταξίδι. Είναι το άνοιγμά μας, είναι το πέρασμά μας σε μια άλλη πίστα σύνδεσης, άλλη πίστα δεσμού, άλλη πίστα σχέσης, που δυστυχώς είναι δύσκολο να την βρούμε και να προηγηθούμε μέσα από την ανθρώπινη σχέση, καθώς οι περισσότεροι από εμάς φοβόμαστε, έχουμε πληγωμένα εσωτερικά παιδιά και είμαστε λίγο επιφυλακτικοί με τους δεσμούς μας, λίγοι προστοσιοποιημένοι, απόμακροι, και νιώθουμε ασφάλεια μόνο με το ζωντανό, να πλέξουμε ξανά
αυτό το δεσμό, να ανοίξουμε την καρδούλα μας, να ξανααγαπήσουμε, να κλάψουμε, να πονέσουμε όλο το πακέτο της αγάπης. Και θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε αυτό το πλάσμα που με ψήλωσε, που με άνοιξε, που με έκανε να μπαίνω σε βαθιά νερά και να μην πνίγομαι, να μπορώ να αναπνέω και να ενσωματώσω την ελευθερία μες στο δεσμό, μες στην αγάπη, να μπορώ να ελευθερώσω το πλάσμα με το οποίο συνδέομαι και συσχετίζομαι, στο δρόμο του, στο μονοπάτι του, στο βιορυθμό του, στην πορεία του στη ζωή, και όχι να προσκοληθώ, όχι να καταρρεύσω μέσα στον αποχωρισμό όταν έρχεται εκείνη η ώρα που καλούμαστε να πούμε το αντίο. Ήθελα λοιπόν όλα να πάμε ελεύθερα, ουσιαστικά, ολοκληρωτικά, και να αφήσουμε τις σχέσεις με τα ζωντανά μας να μας πάνε σε ένα άλλο επίπεδο, να μπορούμε να μεταγγίσουμε μετά τη σοφία, την αγάπη, τη μάθηση, το άνοιγμα, το πέρασμα που έχουμε αναπτύξει εκεί και στις ανθρώπινες σχέσεις μας. Όλοι αξίζει να συσχετιστούμε βαθιά, ολοκληρωτικά, όλοι αξίζει να νιώσουμε, όλοι αξίζει να πάμε το δεσμό πολύ παραπέρα, όλοι αξίζουμε να ανοίξουμε την καρδιά μας, να μάθουμε την ενσωματωμένη καρδιότητα, και γιατί όχι, αν μπορούμε να το κάνουμε με τα ζώα, μπορούμε και με τους ανθρώπους. Ήθελα λοιπόν να βρούμε το κουράγιο να ξαναεμπιστευτούμε και να συνδεθούμε με άνθρωπο έτσι πως πραγματικά λαχταράμε.